Ο Βίτσεντης δίνει στον Ραζί. Ραζής από τη 45 ξαναδίνει στο Βίτσεντη. Ωραία κομπίνα. Πολύ καλό μήνα σε όλους με υγεία. Καλό μήνα και όμορφο. Τον τελευταίο μήνα του χρόνου. Πολύ ωραία προσπάθεια από το... Επαναφορά για τους παίκτες της αναγέννησης. Βίτσεντιτς. Γυρίζει αριστερά. Πολύ ωραίο με ταμπλό. Εξαιρετικός ο Οικονομόπουλος παίρνει την μπάλα. Πολύ καλές οι άμυνες. Πολύ ωραίος συνδυασμός και ο Βίτσεντης βάζει το καλάδι. Είναι έξω του διατρής, άστοχο. Νέα κατοχή για την αναγέννηση. Βίτσεντης πάει μόνος του και βάζει το καλάδι. Διαβάζει Βερτούδος, Βίτσεντης. Σου διατρής από τον Οικονομόπουλο. Και ο απομόνωση. Σπυριδάκης. Βίτσεντης, Σπυριδάκης. Ένα δευτερόλεπτο ακόμα, Βίτσεντης για 3 στη λήξη του χρόνου. Να τώρα που έκλεψε ο Βερτούδος. Να ο Βίτσεντης που κερδίζει το φάουλ. Την περιφορά, για να δούμε, Ραζής. Δημιουργεί στο Βίτσεντης. Αυτό. Δευτερόλεπτο ακόμα, παιχνίδι 2 κατοχών. Πρέπει να βάλει οπωσδήποτε καλάθι αναγέννηση. Για να δούμε, Βίτσεντης βάζει το καλάθι. Πάει προς τα μέσα, Σπυριδάκης. Θα σουτάρει από τη γωνία για 3. Rebound από το Βίτσεντης. Καλάθι και φάουλ.